Η κοινοτική πρωτοβουλία Equal αποτελεί εργαλείο της Ευρωπαϊκής Στρατηγικής για την Απασχόληση. Χρηματοδοτείται από το Ευρωπαϊκό Κοινωνικό Ταμείο και στοχεύει στην πειραματική εφαρμογή και στη διάδοση νέων τρόπων καταπολέμησης των διακρίσεων και της ανισότητας στον τομέα της απασχόλησης και της κοινωνικής ενσωμάτωσης. Τα έργα της κοινοτικής πρωτοβουλίας Equal υλοποιούνται μέσω εταιρικών σχέσεων φορέων που ονομάζονται αναπτυξιακές συμπράξεις. Μία από τις επιδιώξεις της κοινοτικής πρωτοβουλίας Equal είναι η ανάπτυξη του επιχειρηματικού πνεύματος μέσα από την ενίσχυση της κοινωνικής οικονομίας. Στην Ελλάδα, 10 αναπτυξιακές συμπράξεις υλοποίησαν δράσεις για την ενίσχυση της κοινωνικής επιχειρηματικότητας. Μία από αυτές είναι και η Αναπτυξιακή Σύμπραξη Κρίκος, ένα εταιρικό σχήμα 14 φορέων που υλοποίησε το έργο Θερμοκοιτίδα για την ανάπτυξη της κοινωνικής οικονομίας στην περιφέρεια Κρήτης. Στην Κρήτη σήμερα δραστηριοποιούνται συνολικά 40 κοινωνικές επιχειρήσεις. Πρόκειται για συνεταιρισμούς γυναικών, φορείς οι οποίοι λειτουργούν ως προστατευμένα παραγωγικά εργαστήρια ατόμων με αναπηρία και έναν κοινωνικό συνεταιρισμό περιορισμένης ευθύνης, όπου απασχολούνται άτομα με ψυχοκοινωνικά προβλήματα. Οι 13 από αυτές τις κοινωνικές επιχειρήσεις, στην πλειοψηφία τους αγροτικοί συνεταιρισμοί γυναικών, δημιουργήθηκαν στα πλαίσια του έργου Θερμοκοιτίδα για την ανάπτυξη της κοινωνικής οικονομίας. Πρόκειται για ένα από τα βασικά επιτεύγματα του προγράμματος που βασίστηκε σε μεγάλο βαθμό στην παροχή εξειδικευμένων συμβουλευτικών υπηρεσιών από τις δομές στήριξης κοινωνικής επιχειρηματικότητας που λειτουργήσαν σε κάθε νομό της Κρήτης. Στις νέες αυτές επιχειρήσεις απασχολείται μεγάλος αριθμός ατόμων, κυρίως γυναικών κατοίκων της υπαίθρου, οι οποίες μέχρι σήμερα αντιμετώπιζαν ιδιαίτερες δυσκολίες πρόσβασης στην αγορά εργασίας. Ένα δεύτερο βασικό αποτέλεσμα του έργου είναι η δικτύωση των κοινωνικών επιχειρήσεων του νησιού. Μέσα από πλήθος επαφών και μέσω τεχνικής υποστήριξης, το Σεπτέμβριο του 2007 δημιουργήθηκε το Δίκτυο Κοινωνικών Επιχειρήσεων Κρήτης με τη συμμετοχή 10 γυναικείων συνεταιρισμών και 5 προστατευμένων παραγωγικών εργαστηρίων ατόμων με αναπηρία. Το δίκτυο δημιουργήθηκε από την ανάγκη των μελών του να αναδείξουν και να προωθήσουν την έννοια της κοινωνικής επιχειρηματικότητας μέσα από συντονισμένες και κοινωνικές παρεμβάσεις, όπως είναι η κοινωνική προβολή των προϊόντων και των υπηρεσιών τους και η ανάπτυξη κοινών δραστηριοτήτων.
ο συνεταιρισμός δεν ξεκίνησε αρχικά για να... Δηλαδή ήταν στο μυαλό μου, αλλά δεν ξεκίνησα με τη σκέψη ότι θα φτάναμε σε αυτό το σημείο. Εγώ ξεκινούσα με μια άλλη σκέψη, να κάνω ένα χώρο στον οποίο θα μπορούσαμε να σχολιόμαστε οι γυναίκες που ήταν από εδώ γύρω από τον οικισμό, θα φτιάχναμε διάφορα παραδοσιακά προϊόντα, που θα ερχόταν μαζί μας οι κόρες μας, τα νεότερα κορίτσια, θα μαθαίνανε, θα τους μεταφέραμε αυτά που ξέραμε εμείς και αυτά που είχαμε μάθει και από τις μητέρες μας. Λοιπόν, και κάποια στιγμή αυτό υπήρχε σαν σκέψη στο μυαλό μου πάρα πολλά χρόνια. Πριν από 20 χρόνια φανταστείς ότι είχα έρθει εδώ, από τους πρώτους. Ο στόχος του συνεταιρισμού ήταν από την αρχή και συνεχίζει δηλαδή να είναι η δημιουργική απασχόληση, η ευχάριστη απασχόληση μέσα σε αυτό το χώρο, γιατί αυτός ο χώρος δεν είναι χώρος εργασίας, είναι χώρος που δίνει ενέργεια και χαρά, δηλαδή τουλάχιστον εμένα μου δίνει πάρα πολύ ευχαρίστηση και δεν κουράζομαι όσες ώρες και να δουλέψω. Τα προϊόντα που φτιάχνουμε εδώ είναι τα φρούτα κάθε εποχής, τα παίρνουμε, τα φτιάχνουμε είτε μαρμελάδα, όπως είναι παράδειγμα αυτό το δαμάσκηνο, σταφύλι, γλυκό, δηλαδή γίνονται γλυκά και μαρμελάδες, όλα τα φρούτα της εποχής, αλλά μόνο της εποχής τους όμως και μόνο στην εποχή τους. Και όσο το δυνατόν πιο σύντομα, δηλαδή κόβονται τα παίρνει ο παραγωγός, μας τα φέρνει σήμερα και προσπαθούμε ή δυνατόν να τα δουλέψουμε σήμερα, που να μην χάσουν τις τριοπτικές τους ικανότητες. Και να τα τυποποιήσουμε, να τα τελειοποιήσουμε όσο το δυνατόν συντομότερα. Η ιδέα γεννήθηκε μέσα από την άνοια, μέσα από την ανάγκη να κάνουμε κάτι πιο δημιουργικό, πιο ζωντανό. Όλοι ξέρουν πως στην ενδοχώρα η γυναίκα έχει άλλες δυνατότητες και στη χώρα έχει άλλες. Δεν έχει πρόσβαση στη δουλειά, δεν έχει πρόσβαση στη διασκέδαση. Έχει μια καθημερινότητα που πραγματικά την κάνει να μην εκτιμά τον εαυτόν της. Έτσι γεννήθηκε αυτή η ιδέα να κάνουμε κάτι. Να κάνουμε κάτι, να φέρουμε κόσμο, να δημιουργήσουμε. Οπότε αποφασίσαμε ότι θα βρούμε πολύ ωραίες σπουδαίες συνταγές για τα λικέρ, τα παλιά ροσόλια της Κρήτης, πολύ ωραίες συνταγές για τα γλυκά και τις μαρμελάδες μας, τον ξινόχοντρο, τα βότανα της περιοχής και το ξύδι από το κρασί, το πετιμέζι από το σταφύλι, το χαρούπι. Το χαρούπι που είναι πάρα πολύ καλή ποιότητα εδώ. Το κοπανέλι είναι ένα παραδοσιακό εργόχειρο, το οποίο γίνεται σε ένα μαξιλάρι. Πάνω είναι τοποθετημένο το σχέδιο που θέλουμε να φτιάξουμε. Εκεί με τη βοήθεια των ξυλακιών, τα οποία ονομάζονται κοπανέλια και είναι τυλιγμένοι κλωστοί, πλέκονται αυτά. Και με τη βοήθεια των καρφιτσών οδηγούμαστε πάνω στο σχέδιο. Πάνω λοιπόν στο πατρόν στο σχέδιο τοποθετούμε τα ξυλάκια, το κοπανέλι, ξεκινάμε και ακολουθούμε το σχέδιο με τη βοήθεια των καρφιτσών. Με την τεχνική αυτή είναι από τις πιο λεπτές ταντέλες οι οποίες υπάρχουν γενικά. Μπορούμε να φτιάξουμε από ένα μικρό σουβέρα ή μοτιφάκι, όπως το λέμε, για να μπει σε ύφασμα ή
για κέρασμα, μέχρι πολύ μεγάλα εργόχειρα, ακόμα και ρούχα, όπως υπάρχει και στο Μουσείο ένα νηφικό από κοπανέλι. Η πρωτοβουλία από την Αναπτυξιακή Ηρακλείου ξεκίνησε περίπου πριν με 1,5 χρόνο. Υλοποιήθηκε ταχύτατα και έχουμε φτάσει τώρα στο να υλοποιείται το έργο αυτό και πιστεύω ότι θα βοηθήσει στην προβολή και στη διατήρηση και διάδοση αρκετών παραδοσιακών προϊόντων που υπάρχουν στην Κρήτη. Βρισκόμαστε στο εργαστήριο χειροτεχνίας Μαργαρίτα στο Καστέλι Παιδιάδος, που αποτελείται από το εργαστήριό μας με 2-3 αίθουσες, και η καθ' αυτό έκθεση που εδώ βλέπετε με λεπτομέρειες τα καλάθια που σας είπα και πριν, που είναι φτιαγμένο από το κλίμα του αμπελιού, στολισμένο με διάφορα διακοσμητικά, αποξηραμένα λεμόνια, πορτοκάλια, κοχύλια. Η σταυρή μας που είναι από κανέλα, στολισμένα ή με μπρούζινα φύλλα και διάφορα διακοσμητικά με κορδέλες, πολύ επιτυχημένη δουλειά. Επίσης η σταυρή που είναι φτιαγμένη με κλίμα και είναι με το ζυμαράκι επάνω. Βέβαια πρώτο και καλύτερο είναι τα στεφάνια από μπρούτζο που έχουμε, όπως βλέπετε. Είναι φύλλο χαλκού και μπρούτζου, ένα κολλημένο με το χέρι. Σε διάφορα σχήματα. Εδώ βλέπετε βέβαια μικρή ποικιλία. Εγώ είμαι μία περίπτωση από τις κριτικές που ξαναγύρισαν στην πατρίδα τους. Έβλεπα πολύ κόσμο που ενδιαφερόταν να φτιάχνει χειροποίητα πράγματα εκτός από κουλουράκια, και γιατί είχαν κουραστεί οι γυναίκες, τουλάχιστον στο Καστέλι, να φτιάχνουν αυτά τα κουλουράκια και τα φαγητά στο σπίτι τους, και τους ενδιαφέρει να κάνουμε κάτι καλλιτεχνικό. Έδειξα στην αρχή πάρα πολύ ενδιαφέρον, πάρα πολλές κοπέλες. Έκανα επαφή με την Αναπτυξιακή Ηρακλείου Καστελίου. Μου κάνανε διάφορες προτάσεις για τα προγράμματα αυτά και αρχίσαμε σιγά σιγά, μετά από 1 χρόνο, αρχίσαμε και κάναμε αυτή την προσπάθεια, αυτή την έναρξη. Και μετά τη βόλτα στα ορεινά, καταλήγουμε στην πόλη των Χανίων και στον αστικό συνεταιρισμό Γκάλερι Δημιουργίες του Δήμου Χανίων. Ο γραφικός στενός πεζόδρομος της παλιάς πόλης επιφυλάσσει μεγάλες εκπλήξεις. Ζωγραφιές, αγιογραφίες και ποικίλες τεχνοτροπίες, κοσμήματα, βιτρό και ψηφιδωτά, καλύπτουν κάποια τετραγωνικά μέτρων στα οποία άνθρωποι με πολύ ταλέντο άφησαν τα αγαπημένα τους έργα και τα εμπιστεύτηκαν σε ανθρώπους που ήξεραν πώς να τα φροντίζουν. Την πρωτοβουλία για να κάνουμε το συνεταιρισμό αυτό την πήρε η κυρία Γιαννουδάκη, πρόεδρος του Ομίλου Φίλων Τέχνης, μαζί με τον κύριο Δρακάκη τον Ηρακλή. Μας είχαν πλησιάσει κανένα 2 φορές, ήμασταν αρνητικοί περισσότερο γιατί δεν ξέραμε. Στην 3η-4η προσπάθεια τα καταφέραμε τελικά, μαζευτήκαμε 16 άτομα και στήσαμε ένα συνεταιρισμό, το οποίο είναι αγιογράφοι, ζωγράφοι, ξυλόγλυπτα και διάφορα άλλες κατασκευές, κοσμήματα και όλα αυτά. Όταν αποφασίσαμε και σκέφτηκα να δημιουργήσω ένα συνεταιρισμό, καθώς ο Όμιλος Φίλων της Τέχνης εκθέτει μόνο 1 φορά το χρόνο και είναι μη κερδοσκοπικός οργανισμός, έτσι κάποια παιδιά, καινούργιοι άνθρωποι ή και άνθρωποι οι οποίοι δεν απασχολούνται με κάτι άλλο, που θέλαν να πουλήσουν γιατί παράγουν έργο, σκέφτηκα λοιπόν ότι θα έπρεπε να τους δώσουμε μια ευκαιρία να μπορούν να πουλήσουν και να συνεισφέρουν βέβαια και στο κοινωνικό τομέα, τον οικονομικό. Δύσκολο στην εκτέλεση, αλλά πολύ νόστιμος. Το πλέξιμο του κλωστένιου χαλβά κρύβει μια υπέροχη γεύση, που γίνεται η αφετηρία μιας γλυκιάς συνάντησης. Να ανακατεύεις το μέλι και μέσα να βλέπεις το πρόσωπό σου, καθαρό και ανώθευτο, γνήσιο δηλαδή.
Στο χωριό μας γίνεται ένα γλυκό, ο κλωστένιος χαλβάς, που δεν γίνεται και πουθενά άλλου. Ο κλωστένιος χαλβάς έχει πιο πολύ συναισθηματικούς πελάτες. Είναι άνθρωποι που το τρώγανε και τώρα τον ζητούν. Τελείωσε αυτός. Ζεστό, το αλεύρι είναι ζεστό καθόλου. Παιδιά, μην μου το παταλάσσετε. Η γεύση του είναι σαν καραμέλα, μπορώ να πω, με έντονη τη γεύση του μελιού και τη μυρωδιά του μελιού. Στο στόμα γίνεται λίγο έτσι σαν τσίχλα, έτσι λίγο μοιάζει, και είναι πολύ γευστικός. Είναι σαν καραμέλα και από θερμίδες είναι σαν να τρως μια καραμέλα. Ακριβώς, δεν έχει ζωικά προϊόντα, δεν έχει λίπη, δεν έχει τίποτα. Μέλι, λίγη ζάχαρη και λίγο ελαιόλαδο που μας βοηθά στο πλάσιμο και αλεύρι. Και τα αλεύρι πολύ λίγο. Κουβέντιασα την ιδέα με διάφορες γυναίκες εδώ στο χωριό, με τον κύριο τον Μπάμπη της Αναπτυξιακής Λασιθίου, και μου είπε ότι αυτά τα προωθούνται τέτοιες ενέργειες και χρηματοδοτούνται από την Ευρωπαϊκή Ένωση και να κάνουμε κατάλληλες ενέργειες για να υλοποιηθεί αυτή η σκέψη μου. Ήταν πολύ σημαντική η βοήθεια των παιδιών από την Αναπτυξιακή Ηρακλή, διότι αυτοί μας κάμανε και τα σεμινάρια. Έχουν έρθει αρκετές φορές εδώ και μας συμβούλεψαν. Πήγαμε και σε εκπαιδευτική εκδρομή που είχαν κάνει στην Γρανάδα γενικά για την οικονομία, κοινωνική οικονομία όπως λέγεται, με το πρόγραμμα του Equal, και είδαμε πράγματα που μας βοήθησαν. Την πρωτοβουλία σύσταση του συνεταιρισμού την είχαμε 3 από εμάς γυναίκες, οι οποίες είχαμε αυτή τη σκέψη και αυτή βγήκε μέσα από μια παρέα. Το είπαμε και σε κάποιες άλλες γυναίκες, οι οποίες δέχτηκαν και βρίσκονται τώρα στο συνεταιρισμό. Είμαστε 7 στον αριθμό. Κάθε μέρα ερχόμαστε εδώ από τις 6 το πρωί για να ετοιμάσουμε το ψωμί, το οποίο κάνουμε διανομή σε 2 χωριά. Κατόπιν ετοιμάζουμε τις υπόλοιπες παραγγελίες που πρέπει να πάμε στο Ηράκλειο. Στέλνουμε ακόμα και στα Χανιά. Στείλαμε την τελευταία φορά και στην Αθήνα σε κάποιο μαγαζί. Μια ποικιλία παρασκευασμάτων φέρνει την υπογραφή του συνεταιρισμού Ασιτιανά Εδέσματα. Εδώ θα βρούμε καλιτσούνια ανεβατά με προζύμι, αλλά και λιχναράκια. Λέγονται ανεβατά γιατί παραδοσιακά γίνονται με προζύμι. Και τα λένε και λιχναράκια γιατί συνήθως το σχήμα τους μοιάζει με λιχνάρι. Μυζήθρα γλυκιά μέσα στη ζύμη με τα αγνά υλικά, περιμένει πώς και πώς να ψηθεί και να μοιραστεί τη γεύση και τη μυρωδιά. Οι ανάγκες που ήρθε να καλύψει αυτός ο συνεταιρισμός ήταν η ανάγκη που είχαμε να βρούμε μια δουλειά για να συνεισφέρουμε στο οικογενειακό μας εισόδημα. Όπως ξέρουμε, δεν υπάρχουν πολλές ευκαιρίες για δουλειά στα χωριά. Μία άλλη ανάγκη που ήρθε να καλύψει ήταν το ότι δεν υπήρχε κάτι ανάλογο στο χωριό μας και έπρεπε να εξυπηρετήσει κάποιες κοινωνικές εκδηλώσεις και γενικά να εξυπηρετήσει το σύνολο. Στο χωριό Έμπαρος του Δήμου Βιάννου ιδρύθηκε ο Γυναικείος Αγροτικός Οικοτεχνικός Συνεταιρισμός «Η Έργανος», με βασικά συστατικά το λάδι, το μέλι, τη ρακή και το κρασί της περιοχής. Οι γυναίκες της Έργανου παρασκευάζουν πραγματικά γευστικά αριστουργήματα. Με κόπο και μεράκι ζυμώνονται και φουρνίζονται αγνά λαδοκούλουρα σε διάφορα σχήματα, χορτοπιτάκια με χειροποίητο φύλλο και χόρτα της περιοχής, ενώ τα σκιουφιχτά μακαρονάκια γίνονται όπως τα έκαναν οι γιαγιάδες μας. Την πρωτοβουλία την πήραμε από το Δήμο Βιάννου μέσω αναπτυξιακής, λόγω του ότι είμαστε ορεινή και μειονεκτική περιοχή. Ήρθαν, μας μιλήσανε για κάποια προγράμματα. Εμείς είμαστε κάποιες φίλες, το κουβεντιάσαμε, μας άρεσε η ιδέα και ξεκινήσαμε σιγά σιγά και μπήκαμε στη διαδικασία αυτή. Οι ανάγκες πρώτα απ' όλα ήταν ανάγκη για εργασία, για οικονομική
ανάγκη, ηθική ικανοποίηση. Η στόχη ήταν και είναι να μας γνωρίσει ο κόσμος, να γνωρίσει τα προϊόντα μας, τα οποία είναι από παραδοσιακές συνταγές, είναι από προϊόντα τοπικά, παραδοσιακά και αγνά. Ένας συνεταιρισμός με γλυκό όνομα είναι το Ξομπλιαστό Κουλουράκι στο Μάραθο του Δήμου Τιλίσου. Αγροτικός οικοτεχνικός συνεταιρισμός γυναικών που φιλοξενεί γυναίκες γλύπτριες της Ζήμης. Το εν λόγω κουλουράκι είναι η μικρογραφία του Κουμπαροκούλου. Διαδικασία θέλει γιατί το κουλούρ το πήρατε από εδώ, Περίτεχνα σχέδια που στολίζουν τη Ζήμη με κάθε λογής ξόμπλια. Αποτελούν το δώρο που χαρίζεται στον κουμπάρο ή στον ονό. Εκτός από το ομώνυμο προϊόν, παράγονται κάθε λογής παραδοσιακά γλυκίσματα, καθώς και ζυμωτό ψωμί. Όλα αυτά παρασκευάζονται με τις αυθεντικές συνταγές και τη χαρά της δημιουργίας. Στους νότιους πρόποδες της Ήδης έχει τις ρίζες του το χωριό Καμάρες του Δήμου Τυμπακίου. Στο χωριό αυτό έχει την έδρα του και ο ομώνυμος αγροτικός, οικοτεχνικός, αγροτουριστικός γυναικείος συνεταιρισμός. Του κόσμου τα αγαθά συναντά κανείς στις Καμάρες. Μυζιθροπιτάκια και χορτοπιτάκια, σπιτικό γαλακτομπούρεκο με φρέσκο γάλα, αλλά και μαρμελάδες από φρούτα της περιοχής. Ξινόχοντρος εξαιρετικής γεύσης και ένα προϊόν έκπληξη. Σαρίκια, δηλαδή τα πλεκτά μαντίλια για το κεφάλι, πλεγμένα με τέχνη και πιστή αγάπη στην παράδοση του νησιού. Η πρωτοβουλία ήταν μια δικιά μας ιδέα. Κατόπιν παρακολουθήσαμε κάποια σεμινάρια. Η υπεύθυνη του σεμιναρίου μας σύστησε κάποιον από την αναπτυξιακή Λασιθίου, ο οποίος ήρθε στη Ζάκρο και αρχίσαμε να συστήνουμε το συνεταιρισμό αυτό. Στη συνέχεια συνεργαστήκαμε με τον Οργανισμό Ανάπτυξης Ιτίας και ξεκίνησε να λειτουργεί ο συνεταιρισμός. Το κύριο μας προϊόν είναι το ξεροτίγανο, το οποίο είναι πολύ δεδομένο στην περιοχή μας, σε γάμους και βαφτίσια. Επίσης καλιτσούνια και καλιτσούνια προζυμιού, διάφορα βουτήγματα με ελαιόλαδο, μελομακάρονα, παξιμάδια με αμύγδαλο, σταφιδωτά και διάφορα άλλα. Η τοπική κοινωνία είχε ανάγκη από κάτι τέτοιο γιατί είμαστε ένα απομακρυσμένο χωριό και δεν υπάρχουν αρκετές επιλογές. Επίσης θέλαμε να αναδείξουμε τα προϊόντα του χωριού μας που είμαστε ένας παραδοσιακός τόπος.